παιχνίδι, Βασίλη, που... Άσος. Πατέρας έχει παίξει πολύ μεγάλο ψηλά το αριστερό του πόδι. Ναι, αυτή. Δεν μπορείς να τελειώσει τον πόντο με το smack. Σπουδαίο πέρασμα από την Ντόκιτς. Σπουδαίο πέρασμα από την Ντόκιτς. Σταματήσει να εργάζεται μαζί του, αφού ήταν ο προπονητής της. Έκανε μια προσπάθεια το 2004 και το 2005 να επιστρέψει στη Σερβία, να βρει και πάλι τον παλιό της εαυτό, αλλά δεν τα κατάφερε ποτέ. Άλλο ένα σπουδαίο πέρασμα από την γυρισμός της Ντόκιτς. Πολύ δυναμικά. Φοβερή λόμπα. Νομίζω... Ένα παιχνίδι. Τέλειο drop shot. Set point. Η Ντόκιτς αξιοποιεί το τέταρτο set point που είχε σε αυτό το πρώτο set. Κερδίζει το πρώτο set σε 0-2 σε 2-2. Γραμμή είναι. Κόσμο. Κατάφερε να φέρει το τένις και πάλι στο προσκήνιο στην Ελλάδα. Και... χωρίς παράδοση. Είχε διάρκεια. Άσωσε εδώ από την Ντόκιτς. Ως χάρη στο Vogue. Την βλέπουμε εδώ. Απειλήσει τον πρέσβη της Αυστραλίας στην Σερβία με χειροβομβίδα. Ροκ καταστάσεις που σίγουρα δεν βοηθούν έναν αθλητή να συγκεντρωθεί στο παιχνίδι. Νομίζω το καλοκαίρι βρέθηκε. Έκτο διπλό σφάλμα. Έβδομο. Ευχαριστώ τους αδέλφους από την Στατιστική Υπηρεσία. Έχει χάσει εξαιρετικός πόντος.
Αν γυρίσουμε το χρόνο... Η Ελένα Ντόκιτς είναι η νικήτρια του Vogue Athens Open 2009 με 6-2, 6-1. Επικράτησε της Λένας Δανιλίδου σε 1 ώρα και 7 λεπτά στον τελικό εδώ στο κεντρικό γήπεδο του Ολυμπιακού Κέντρου Αντισφαίρησης στο Μαρούσι. Στη σπουδαία ταινίστρια από το νούμερο 4 στον κόσμο, φέτος παρούσα στους 8 στον προημιτελικό γύρο του Open της Αυστραλίας. Thank you. First of all, I would like to congratulate Eleni Πρώτα θέλει να συγχαρεί την getting to the Ελένα final this week. για την παρουσία του στο τελικό. She's had a lot of tough matches this week and was fighting all week, and you know, I have a lot of respect for her, and she's a great girl, so congratulations. Ήταν μια πολύ ωραία εβδομάδα με αντιπάλους πολύ καλές ταινίστριες. Θέλει να ευχαριστήσει τους χορηγούς, την ITF, τους διαιτητές, τους linesman και lineswoman που κάναν θαυμάσια δουλειά. Θέλει να ευχαριστήσει τον προπονητή της. I know it's not easy to watch from the side, and I'm definitely not the easiest person in the world, so thank you for putting up with me. And finally, the crowd and the people. I've had a great time here this week. It's an amazing country and a great city, and your support has been great, even in the final against a Greek girls. So thank you for coming out and supporting us. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε και μας